μα το μπουκάλι είναι άδειο. Το ξέρω, σε 3 ώρες θα σου φέρω κι άλλο. Κρατούμενε, πρέπει να τελειώνουμε με σένα. Χρειαζόμαστε το κρεβάτι. Μα τι θα κάνουμε τελικά με το κουτάλι που έχω καταπιεί? Γι' αυτό μπορούμε να κάνουμε τα εξής. Μπορούμε να σου δώσουμε να πιεις λίγο θηλυκό οξύ για να το διαλύσει. Μπορούμε να σου δώσουμε να καταπιείς ένα μαγνήτη δεμένο με ένα σπάγκο και μετά να τον τραβήξουμε. Ή μπορούμε να σε κρεμάσουμε ανάποδα και να σε βαράμε μέχρι να πέσει. Τι προτιμάς? Τίποτα, γιατρέ. Καλύτερα να γυρίσω στο κελί μου. Η αιώνια δυσπιστία απέναντι στην επιστήμη. Τι βλέπω, Σοβίτη, βγήκες από το αναρωτήριο? Ναι, Μοντεχρίστο, ξαναγύρισα. Συνήθως όσοι πάνε στο αναρωτήριο δεν ξαναγυρίζουν. Εσύ πώς τα κατάφερες? Δεν ξέρω. Από θαύμα γλίτωσα. Δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη σε τίποτα πια. Είναι φοβερό να επικρατούν τέτοιες άθλιες συνθήκες στο αναρωτήριο της φυλακής. Μπορεί να είμαστε εγκληματίες, άχρηστα κορμιά, αλλά μπροστά στην αρρώστια θα έπρεπε να είναι όλοι ίσοι. Ακόμα και τα ζώα τα περιποιούνται όταν αρρωστήσουν. Κι εγώ ζώο είμαι, αλλά όταν αρρωστήσω δεν με περιποιείται κανείς. Εσύ είσαι αρουραίος, εγώ μιλάω για τα χρήσιμα ζώα. Α. Και να ήμουν 2 χρόνια νεότερος. Εσύ, παιδί μου, καινούριος είσαι. Δεν σε έχω ξαναδεί. Τα χάσες, γέρο. 35 χρόνια είμαι εδώ μέσα. Σε λίγο παίρνω τη σύνταξή μου και φεύγω. Αχ, τα νιάτα, δεν ησυχάζουν ποτέ. Λοιπόν, Κλιμεντίνη, τι είναι από τον έξω κόσμο? Χάλια. Φτώχεια, ανεργία, μόλυνση. Οι πλούσιοι τα κονομάνε, οι φτωχοί υποφέρουν. Φταίει η κυβέρνηση για αυτά. Πρέπει να έρθουν καινούργιοι άνθρωποι στην εξουσία. Τώρα μάλιστα. Τα 2/3 των πολιτικών είναι διαφθαρμένοι. Και οι υπόλοιποι? Και οι υπόλοιποι διαφθαρμένοι είναι. Αλλά τουλάχιστον είναι λιγότεροι. Θα μας φύλατες στην οικογένειά σου και τα κοινωνία. Τι κάνεις, κύριε Σοβίτη? Διαβάζω αυτά που έχουν γράψει οι κατάδικοι στους τοίχους. Είναι απογοητευτικό. Όλο βρισχές και σχρόλογα γράφουν. Και τι θες να γράφουνε, ρε τροπάρια? Αγανακτισμένοι άνθρωποι είναι. Ναι, αλλά με το να γράφουν βρωμιές δεν βγαίνει τίποτα. Θα μπορούσαν να εκφράσουν την αγανάκτησή τους με πιο αποτελεσματικούς τρόπους. Έτσι δεν είναι? Και πώς νομίζεις ότι βρέθηκαν στη φυλακή? Δεν υπάρχει ούτε μια λέξη σωστή σε αυτά που γράφουν οι κατάδικοι στον τοίχο. Δεν έχω ξαναδεί τόσο ορθογραφικά λάθη μαζμένα.
Γι' αυτό υπάρχει εγκληματικότητα. Γιατί αφήνουν τους ανθρώπους αμόρφωτους και πρωτόγονους. Να και ένας διανοούμενος. Δεν έχει κανένα ορθογραφικό λάθος. Αλήθεια, τι γράφει? Τι διαβάζεις εκεί, μελοθάνατε? Ένα βιβλίο για τη μετεμψύχωση. Λέει ότι ξαναγυρίζουμε στη ζωή με τη μορφή άλλου ανθρώπου ή ζώου ή ακόμα και φυτού. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό, Μοντεχρίστο? Μπορεί να ξαναζήσω. Μακάρι, γιατί εγώ σε συμπαθώ. Αν γίνεις φυτό, να έρχεσαι να σε ποτίζω. Αν υπάρχει Θεός και είναι τόσο καλός όσο λένε, τότε γιατί αφήνει να με εκτελέσουνε? Μη βλασφημείς, παιδί μου. Δεν βλαστημάω, ρωτάω. Πού είναι η καλοσύνη του, πού είναι η συγγνώμη του? Γιατί αφήνει να πεθάνει ένας άνθρωπος που έκανε ένα λάθος? Ξέρεις γιατί? Γιατί απλούστατα δεν υπάρχει Θεός. Όλα αυτά είναι ένα μεγάλο ψέμα. Και κάποτε θα το καταλάβουν όλοι. Δηλαδή, καλά που έχω και εκείνο το πτυχίο στα ηλεκτρονικά. Ποια είναι η τελευταία σου επιθυμία, μελοθάνατε? Θέλω να περάσω μια νύχτα με τη γυναίκα μου, κύριε αξιωματικέ. Αυτό αποκλείεται. Άλλο τίποτα? Τουλάχιστον μπορώ να της μιλήσω λίγο για τελευταία φορά. Ούτε αυτό γίνεται. Τίποτα άλλο? Μπορώ να σας φιλήσω στο στόμα και να σας πω αντίο Μαρία. Μεταβολή Επίσκοπον Πυρ. Πρώτα φιλιά. Εσύ, γέρο, τι πιστεύεις για την πολιτική κατάσταση? Μα νοιάζουν εμένα τα πολιτικά. Ας ασχοληθεί ο βασιλιάς με αυτά. Ποιος βασιλιάς? Τώρα έχουμε δημοκρατία, δεν υπάρχει βασιλιάς. Τώρα ο καθένας μπορεί να γίνει αρχηγός του κράτους. Ο καθένας? Φυσικά. Ακόμα και εσύ, αν ήσουν ελεύθερος, μπορεί να γινώσουν πρωθυπουργός ή πρόεδρος δημοκρατίας. Αλήθεια? Τελικά η φυλακή σε προφυλάζει από ένα σωρό κινδύνους.